Και έχω ήδη εδώ κοντά μου και είναι μεγάλη μου χαρά που έχω ένα νέο παιδί για να συζητήσουμε. Είστε η κυρία Ελένη Μάστορη. Ναι. Καλά τα λέω. Καλησπέρα σας κιόλας. Γεια σας, καλώς ήρθατε κιόλας. Είστε φοιτήτρια στο Μετσόβιο. Ναι, στους ηλεκτρολόγους μηχανικούς και ηλεκτρολόγους μηχανικούς υπολογιστών. Ναι. Υπολογιστές, λοιπόν. Μάλιστα. Σήμερα το πρωί επιχειρήθηκε μια κατάληψη στην Βρυτανία του Πολυτεχνείου. Και θέλω να δούμε μερικές σκηνές από αυτή την κατάληψη για να τις συζητήσουμε στη συνέχεια. Κρατήστε! Κρατήστε πρόσωπα, ρε! Έξω η αστυνομία, ρε! Έξω! Δεν ανοίγουμε! Η πόρτα κλειδών είναι κλειδωμένη. Κλειδί. Έχουμε αλυσίδες. Κλειδί. Λοιπόν, Μανώλη, την πόρτα. Για να βάλουμε μια τάξη. Καταρχήν, ήσασταν από την ομάδα των ανθρώπων που κάναν την κατάληψη, καταλαβαίνω σωστά. Η κατάληψη που αφορούσε την Βρυτανία δεν ήταν μια κατάληψη των φοιτητικών συλλόγων. Στην πραγματικότητα, αυτό που συμβαίνει στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο και αυτό αφορά τις 8-9 σχολές. Οι φοιτητικοί σύλλογοι έχουν συνεδριάσει την προηγούμενη εβδομάδα, έχουν κάνει μαζικές γενικές συνελεύσεις και ήταν καταλήψεις στην ουσία σε όλο το Πολυτεχνείο από τους φοιτητικούς συλλόγους. Ήταν μαζικές καταλήψεις. Δεν κατάλαβα τίποτα, για να είμαι ειλικρινής. Ποιος έκανε την κατάληψη καταρχήν? Λοιπόν, το τελευταίο βίντεο που είδατε στην ουσία αυτό που συνέβη ήταν το εξής. Η Βρυτανία του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου αυτό που έκανε ήταν να φέρει ακόμα μια φορά την αστυνομία μέσα στις σχολές μας με επιθέσεις τηλεφωνικές. Γιατί στην ουσία αυτό που βλέπουμε είναι τα μηχανάκια της δράσης. Ποιος έκανε την κατάληψη, για να μπορέσω να καταλάβω? Δεν σας ρωτάω. Ήταν κάποιοι φοιτητές. Η συγκεκριμένη κατάληψη στην Βρυτανία δεν ήταν μια κατάληψη αποφασισμένη από τους ίδιους τους φοιτητικούς συλλόγους. Παρ' όλα αυτά, είδαμε την αστυνομία να κυνηγάει. Θα φτάσω και στην αστυνομία, μην ανησυχείτε, έχουμε χρόνο, θα το συζητήσουμε. Άρα λοιπόν, κάποιοι φοιτητές έκαναν κατάληψη. Αυτό καταλαβαίνω. Στο χώρο της Βρυτανίας. Στο χώρο της Βρυτανίας. Και ρωτάω το εξής τώρα. Μου είπατε ότι έγιναν μαζικές συνελεύσεις και διάφορα. Ναι, την προηγούμενη εβδομάδα. Πιστεύετε ότι αυτοί όλοι που είδαμε εκεί είναι μαζικό κίνημα φοιτητικό? Γιατί στο Πολυτεχνείο σπουδάζουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Ήταν και καθηγητές μπροστά κιόλας, και διπλάνες και τα πάντα όλα. Καθόλου λίγοι δεν ήταν, γιατί ήταν τα αναγκαστικά που μπορούσε να έχει αντικειμενικά ένα πρωί στις 9 η ώρα. Κάπως το έχει οργανωθεί, δεν μπορεί να έρθουν τυχαία, δεν πήγαν τυχαία ένα πρωί. Η αστυνομία. Όχι, οι φοιτητές. Θα φτάσω στην αστυνομία, μην ανησυχείτε καθόλου. Η καταλήψη των φοιτητικών συλλόγων, που αυτό αφορά καθαρά και μόνο τις σχολές μας, ήταν αρκετά μαζικές. Μια ώρα στις 9 η ώρα προσπαθούσε να υπάρξει αντικειμενικά η μέγιστη συσπήρωση των φοιτητών προκειμένου να πιέσουμε την αστυνομία να φύγει. Ποια είναι? Τα αιτήματα είναι να μην κατατεθεί το νέο νομοσχέδιο της Νέας Δημοκρατίας που αφορά την ίδρυση ιδιωτικών σχολών. Αυτό είναι το βασικό αίτημα για το οποίο συνεδρίασαν άλλωστε και πολλοί άλλοι φοιτητικοί σύλλογοι πανελλαδικά με μαζικές καταλήψεις. Ωραία. Και εγώ βλέπω, χωρίς να θέλω να πάρω καθόλου θέση στο θέμα, έχω τη δική μου άποψη για το τι πρέπει να γίνει με τα πανεπιστήμια. Βλέπω το εξής. Η κοινωνία είναι υπέρ του να αλλάξει αυτό το καθεστώς. Το βλέπω σε δημοσκοπήσεις, το βλέπω καταρχήν στα κόμματα, διότι η κοινοβουλευτική δημοκρατία είναι αντιπροσωπευτική. Τους ψηφίσαμε πριν από μερικούς μήνες, πήγανε στη Βουλή, αυτοί θα αποφασίσουν τώρα. Δεν είναι λίγο, πώς να το πω, αίτημα κακομαθημένου το να θες να επιβάλλεις την άποψή σου σε όλους τους υπόλοιπους? Στην πραγματικότητα δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Υπάρχουν, άμα ψάξετε κιόλας και στο διαδίκτυο, πάμπολες ανακοινώσεις και από την πανεπιστημιακή κοινότητα, οι οποίες διαφωνούν και με το συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Απλώς είναι λιγότεροι, είναι μειοψηφία, αυτό λέω. Καθόλου μειοψηφία δεν είναι, γιατί εμάς ακριβώς αφορά και αυτό το νέο νομοσχέδιο. Και ίσα-ίσα ένα νομοσχέδιο το οποίο είναι καθαρά αντισυνταγματικό, αφορά όλη την κοινωνία και είναι ένα ερώτημα, ρε παιδί μου. Αυτό είναι τα συνταγματικά δικαστήρια αρμόδια να το αποφασίσουν. Όχι εγώ πάντως σε μια τηλεόραση, ούτε σίγουρα εσείς σε μια κατάληψη.
Σε καμία περίπτωση. Πρέπει να πάμε σε ένα δικαστήριο. Σε κάποιον που συνελεύσεις. Άρα είναι πραγματικά και αίτημα των φοιτητών και αγκαλιάζουν αυτό το συγκεκριμένο ζήτημα και έχει φανεί άλλωστε. Έχουν συμμετάσχει όλοι οι φοιτητές σε αυτές τις συνελεύσεις? Λίγοι, πολλοί. Γιατί ξέρω πώς γίνεται. Έχω περάσει εγώ από το Πανεπιστήμιο επίσης και ξέρω πώς γίνεται αυτό, πώς γινόταν αυτή η διαδικασία. Ήταν αρκετά μαζικές, είχε αρκετό κόσμο, πόσο δε μάλλον. Γιατί δεν την κάνατε ηλεκτρονικά? Τη συνέλευση. Γιατί ακριβώς. Την ψηφοφορία. Διαφωνούμε οι φοιτητές και το έχουμε εκφράσει κιόλας ανά τα χρόνια και με αποφάσεις και από γενικές συνελεύσεις μάλιστα κιόλας την ύπαρξη ακριβώς ηλεκτρονικών ψηφοφοριών, το οποίο αποτελεί και ένα μέτρο της Νέας Δημοκρατίας, συγκεκριμένα της Κεραμέως, με μια προσπάθεια στην ουσία επιβολής για το πώς οι φοιτητικοί σύλλογοι, οι οποίοι είναι και ανεξάρτητοι από το κράτος, για το πώς θα λειτουργούν και πώς θα λειτουργούν. Μισό λεπτό. Εσείς που είστε ηλεκτρολόγος μηχανικός, ηλεκτρονικών υπολογιστών, δεν θέλετε να γίνονται ηλεκτρονικά αυτά τα πράγματα? Νομίζω ότι προσωπικά οι ίδια εσείς μπορείτε να διασφαλίσετε το αδιάβλητο. Εσείς οι ίδια. Σίγουρος είμαι ότι μπορείτε να το κάνετε. Δεν αφορά απλά και μόνο το αδιάβλητο, αφορά για το αν θέλεις να μιλάς στο σήμερα για πραγματικά μεσοδημοκρατικές και ζωντανές διαδικασίες, οι οποίες αποφάσεις δεν θα αποτελούν ένα απλά κουμπί, μια ευκολία, αλλά θα μας βάζουν όλοι σε μια διαδικασία ακριβώς να συζητάμε αμεσοδημοκρατικά. Είμαι σίγουρος ότι και εσείς προσωπικά, αλλά και όλοι οι φοιτητές, συζητάτε ώρες ατέλειωτες, γιατί το ξέρω από τα παιδιά μου, στα chat των διάφορων social media. Ναι, αλλά είναι τελείως διαφορετικό το ότι μπορεί να στείλετε σε ένα chat και μπορεί να το έχετε δει και εσείς. Μήπως απλώς αυτό χειραγωγεί τους υπόλοιπους φοιτητές οι οποίοι δεν θέλουν να μπουν σε αντιπαράθεση? Γιατί στα δικά μου χρόνια, αν πήγαινες να αντιπαρατεθείς με αυτούς που κάναν τη Γενική Συνέλευση, μία λύση υπήρχε. Πάρα πολύ ξύλο. Ξύλο. Πάρα πολύ κιόλας. Από τα χρόνια μου φαντάζομαι ότι δεν θα έχει αλλάξει πολύ αυτό. Στην πραγματικότητα δεν συμβαίνει αυτό. Το μόνο ξύλο που μπορούμε να έχουμε δει είναι ακριβώς από την ελληνική αστυνομία. Θα φτάσουν, μην ανησυχείτε, δεν την ξεχνάω καθόλου. Θα φτάσουν. Οι διαδικασίες είναι ακριβώς αμεσοδημοκρατικές και εμείς το πιστεύουμε και το λέμε και προς τα έξω και ακριβώς αυτό το πράγμα βγαίνει, ότι η Γενική Συνέλευση είναι το μόνο όργανο το οποίο πραγματικά μπορεί να καθίσει. Εάν γίνεται με όρους τέτοιους που να επιτρέπεται η συμμετοχή σε όλους, σας ξαναλέω ότι στα δικά μου χρόνια δεν επιτρέπω. Αν πήγαινε στη Γενική Συνέλευση την ανοιχτή να πεις τη γνώμη σου, δύο λύσεις υπήρχαν. Ή έφευγες σηκωτός ή έτρωγες ξύλο. Δεν υπήρχε τρίτη. Μόνο αυτά τα δύο υπήρχαν. Αλλά θέλω να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Είδα από τους συναδέλφους μου, δεν ήμουν εκεί προφανώς, είδα από τους συναδέλφους μου να μεταδίδουν ότι πρώτον τραμπουκίσαν κάποιοι καταληψίες το προσωπικό της σχολής και κυρίως μεταδώσαν τα ρεπορτάζ, και αν δεν είναι αλήθεια πείτε το μου, δεν υπάρχει κανένας φόβος, ότι γίναν ξανά φθορές στην περιουσία του Πανεπιστημίου. Σε καμία περίπτωση δεν συνέβη αυτό το πράγμα. Το διοικητικό προσωπικό, μάλιστα, των σχολών, όπως και όλοι οι φορείς έτσι κι αλλιώς της ακαδημαϊκής κοινότητας, πόσο δε μάλλον στο Πολυτεχνείο, έχει σταθεί αρκετές φορές και στο πλάι μας, αντίστοιχα και εμείς στο δικό τους. Οποιαδήποτε οτιδήποτε αφορά τις φθορές δεν ισχύει. Πήγαμε και το είδαμε κιόλας. Το κτίριο ήταν όπως το βρήκαμε και την προηγούμενη μέρα ή οποιαδήποτε άλλη. Το κτίριο, για να λέμε την αλήθεια. Το κτίριο έτσι κι αλλιώς δεν είναι καλό. Εντάξει, υπάρχουν ευθύνες γύρω από αυτό το πράγμα όσον αφορά και τα κτίρια και τα πάντα όλα στις σχολές μας. Χαρακτηριστικά το ίδιο το Συμβούλιο, όσον αφορά και τις ίδιες ευθύνες, το Συμβούλιο Διοίκησης και όλες, αν θέλουμε να μιλάμε και για το τι λέει η πανεπιστημιακή κοινότητα του MEP, έβγαλε μια εξώστρεφη ανακοίνωση τις προηγούμενες μέρες, το οποίο έλεγε τα εξής, ρε παιδί μου. Έβαζε τη μείωση της κρατικής χρηματοδότησης από το 2009 και μετά, το οποίο ήταν ένα μείον 63,6% τη χρηματοδότηση. Για τα μέλη ΔΕΠ, τα οποία είναι το μόνιμο διδακτικό προσωπικό, ήταν γύρω στο 36%. Τώρα δεν ξαναλέω και τα νούμερα, κυμαίνονται κάπου εκεί. Μπορείτε να το δείτε. Και ακριβώς αυτό είναι το οποίο εποβαθμίζει στις τέλος ημέρες και τα πανεπιστήμια μας. Θέλω να περιμένετε όπως είστε. Θέλω να πάρω ένα σχόλιο, χωρίς διάθεση καμία αντιπαράθεση, από τον πρώην πρίτανη του Πολυτεχνείου της Κρήτης, τον κύριο Ιωακήμ Γρυσπολάκη, με τον οποίο γνωρίζομαι. Έχουμε μιλήσει πολλές φορές. Γεια σας, κύριε Γρυσπολάκη. Γεια σας, κύριε Ζαχαρέ. Έχω δύο πολύ κρίσιμα ερωτήματα να σας κάνω. Το πρώτο είναι. Σας ακούω. Υπάρχει κατά τη γνώμη σας πιθανότητα να δούμε όντως ιδιωτικά πανεπιστήμια? Άκουσα ήδη προχθές ότι η ΕΑΒ, η Ελληνική Αμυντική Βιομηχανία, θέλει μαζί με ένα μεγάλο πανεπιστήμιο των ΗΠΑ να ιδρύσει μια σχολή για να μπορεί να επανδρώσει, και συγγνώμη τώρα για αυτόν τον όρο, ο οποίος δεν είναι και πάρα πολύ φεμινιστικός, να επανδρώσει τέλος πάντων το εργοστάσιό της με προσωπικό το οποίο να είναι εξειδικευμένο. Κατά τη γνώμη σας, να στελεχώσει. Ναι, να στελεχώσει, σωστά.
Πιστεύετε ότι θα δούμε ποτέ πανεπιστήμια στην Ελλάδα ιδιωτικά? Γιατί αν έχουμε τέτοιες αντιδράσεις τώρα, μόνο στο άκουσμα, υποθέτω ότι την ημέρα που θα έρθει ο Αμερικάνος μαζί με την ΕΑΒ να θεμελιώσει ένα κτίριο, θα γίνει απ' έξω, μη σας πω τι, χάβρα Ιουδαίων ή μια έτσι πρέπουσα έκφραση που μπορώ να βρω. Με λίγα λόγια, κύριε Ζαχαρέ, άκουσα τη φοιτήτρια προηγουμένως. Δεν θέλω να κάνετε αντιπαράθεση όμως. Πείτε την άποψή σας. Όχι, είπα, άκουσα τις απόψεις της. Μάλιστα. Δεν θα κάνω αντιπαράθεση, δεν την επιθυμώ καν. Έτσι. Ωραία. Το είπα και στους συνεργάτες σας. Λοιπόν, η κατάληψη είναι συνταγματικά παράνομη και αντισυνταγματική. Είναι μία βίαιη πράξη, πρέπει να το ομολογήσουμε όλοι. Κάθε κατάληψη, κύριε Ζαχαρέ, καταλύει τη δημοκρατία, καταρχάς. Και το 100% των φοιτητών ενός πανεπιστημίου να συμμετάσχει στη συνέλευση και 100% να ψηφίσει υπέρ της κατάληψης, αυτό είναι όχι μόνο αντισυνταγματικό, αλλά επαναλαμβάνω, καταλύει κάθε έννοια πανεπιστημίου. Έτσι, είναι σαφές αυτό. Μάλιστα. Έχω και μια προϊστορία με αυτό το θέμα. Σας έχουν χτίσει, έχετε φάει τούρτες με δηλητήριο, έχετε πάθει διάφορα. Και όχι μόνο, εντάξει, με διέγραψαν από το ΣΥΡΙΖΑ το 2006 επειδή τόλμησα να πω ως πρίτανης ότι οι καταλήψεις είναι παράνομες και οι φοιτητές έρχονται στο πανεπιστήμιο να σπουδάσουν και όχι να διοικήσουν. Πάμε παρακάτω όμως, έτσι. Είναι σαφές, κύριε Ζαχαρή, ότι αυτή τη στιγμή είναι γνωστό μάλλον ότι πάνω από 40.000 Ελληνόπουλα σπουδάζουν στο εξωτερικό, δαπανώντας κάθε χρόνο πάνω από 700 εκατομμύρια ευρώ. Έτσι. Εάν γίνουν πανεπιστήμια, καταρχάς δεν μιλάμε για ιδιωτικά, διότι το ιδιωτικό πανεπιστήμιο έχει και κέρδος. Μιλάμε για μη κερδοσκοπικά, μη κρατικά πανεπιστήμια. Αυτό που λέτε, ας πούμε, και το Harvard, το MIT και όλα αυτά είναι μη κρατικά, μη κερδοσκοπικά πανεπιστήμια. Έτσι. Τέτοιου είδους πανεπιστήμια, σε τέτοιου είδους πανεπιστήμια στοχεύει η πολιτεία. Προφανώς, για να εναρμονιστούμε κιόλας με το τι συμβαίνει και διεθνώς και όχι μόνο σε όλη την Ευρώπη, ακόμη και στην Βόρεια Κορέα. Ακόμη και στην Βόρεια Κορέα. Λοιπόν, να πούμε επίσης ότι η Κύπρος πριν από το 2004, αν θυμάμαι καλά, ή 5, δεν είχε πανεπιστήμιο. Όλοι οι φοιτητές της πήγαιναν είτε στην Βρετανία ή στην Μεγάλη Βρετανία ή στην Ελλάδα. Έτσι. Αυτή τη στιγμή το 3% του ΑΕΠ της Κύπρου οφείλεται σε αυτό. Πριν φύγει μάλιστα η Μεγάλη Βρετανία από την Ευρωπαϊκή Ένωση, το 12% του ΑΕΠ της οφείλεται στη λειτουργία των πανεπιστημίων της. Και πάμε στο επίμαχο. Θα φτάσουμε να δούμε εδώ κάτι ανάλογο? Πάμε στο επίμαχο. Εγώ ελπίζω πως ναι. Έτσι. Καταρχάς το Σύνταγμα, το άρθρο 28 το επιτρέπει. 2 εξαίρετοι καθηγητές συνταγματικού δικαίου, ο Βαγγέλης ο Βενιζέλος και ο Αντώνης ο Μανιτάκης, με μακροσκελέστατες γνωμοδοτήσεις τους θεμελίωσαν το γεγονός ότι είναι απόλυτα θεμιτό και απόλυτα συνταγματικό. Έτσι, το να λειτουργούν τέτοια πανεπιστήμια, μη κρατικά, μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα. Είναι αναγκαίο. Και προηγουμένως άρχισα να σας λέω ότι πάνω από 700 εκατομμύρια ευρώ κάθε χρόνο φεύγουν από την Ελλάδα για να πάνε στους φοιτητές οι οποίοι σπουδάζουν έξω. Πάνω από 40.000 παιδιά σπουδάζουν έξω. Η ίδρυση τέτοιων πανεπιστημίων, μη κερδοσκοπικών, μη κρατικών, θα περιορίσει λίγο αυτή την αιμορραγία λογικά. Νομίζω ότι η καμπύλη θα είναι ανωδική. Θα είναι της τάξης, σαν μαθηματικός θα πω, F του χ ίσον S στη χ. Θα είναι εκθετική η αύξηση δηλαδή των φοιτητών, οι οποίοι θα φεύγουν απ' έξω, να έρχονται μέσα και επιπλέον. Και να ολοκληρώσουμε με αυτό, κύριε Γρυσπολάκη. Ολοκληρώνω. Είναι προφανές ότι θα χρειαστούν αυτά τα πανεπιστήμια και καθηγητές για να διδάξουν. Έτσι. Είναι προφανές ότι πολλοί από τους νέους ανθρώπους οι οποίοι έφυγαν έξω θα επιστρέψουν για να διδάξουν μέσα, στη χώρα τους. Θα επιστρέψουν για να διδάξουν. Το όφελος θα είναι μεγάλο. Και τέλος, και τελειώνω με αυτό, ο ανταγωνισμός με τα χωλένοντα ελληνικά δημόσια πανεπιστήμια θα είναι τέτοιος που θα υποχρεώσει και τα δικά μας πανεπιστήμια να ανεβάσουν επίπεδο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Γρυσπολάκη, για την παρέμβασή σας. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Και όπως σας υποσχέθηκα προηγουμένως, κυρία μου, θα πάω στην αστυνομία. Και θα πάω στην αστυνομία γιατί θέλω να μου πείτε εάν όντως
Πιστεύετε ή έχετε κάποια απόδειξη γι' αυτό ότι η αστυνομία ήρθε εκεί πέρα και έδιρε κόσμο? Ναι, ένας συμφοιτητής, ο οποίος είναι μάλιστα πήγε στο νοσοκομείο. Φαίνεται και καθαρά στο βίντεο κιόλας. Αυτή τη στιγμή είναι με 4 ράματα. Είναι και φοιτητής από τη σχολή μας. Και δεν είναι και η πρώτη φορά άλλωστε. Είχε ξαναμπεί η αστυνομία και το Σεπτέμβρη μέσα, όπου η συμφοιτήτριά μας πάλι, η οποία απλά είχε έρθει στη σχολή για να διαβάσει, βρισκόταν στον ευρύτερο χώρο της πλατείας του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου και πάλι οι δολοφόνοι της δράσης της ελληνικής αστυνομίας έπεσαν πάνω της με τη μηχανή, με αποτέλεσμα να βρεθεί και αυτή στο νοσοκομείο. Αποδέχεστε όμως αυτό που είπε ο κ. Χρυσπολάκης, ότι και η ίδια η κατάληψη είναι μια πράξη βίας? Όχι, δεν το αποδέχομαι, γιατί δεν είναι καμιά πράξη βίας σωματικότητα. Είναι το μόνο μέσο πάλης που αυτή τη στιγμή έχουν φοιτητές και φοιτήτριες. Επίσης, να πω σε αυτό το σημείο ότι οποιοδήποτε επιχειρήματα αυτή τη στιγμή έχει κάσει στο Πολυτεχνείο της Κρήτης γίνονται αντίστοιχα μαζικές καταλήψεις με μια μεγάλη συνέλευση που γίνεται την προηγούμενη εβδομάδα. Να πω σε αυτό το σημείο ότι όλα τα επιχειρήματα του πρώην Πρίτανη καταρρίπτονται ένα προς ένα. Γιατί αρχικά για την Κύπρο που έβαλε μέσα υπάρχουν και πάρα πολλά σχετικά άρθρα αυτή τη στιγμή που σου λένε ότι η Κύπρος βάζει κόφτη στα ιδιωτικά ΑΕΗ. Επίσης, η πλειοψηφία. Αλλά δεν είχε και δημόσια. Έχει δημόσιο και μάλιστα κιόλας άμα πάτε να το ψάξετε. Δεν είχε, εννοώ παλιά. Η Κύπρος παλαιότερα, τουλάχιστον όταν ήμουν εγώ φοιτητής, δεν υπήρχαν πανεπιστήμια στην Κύπρο. Εδώ, το 2004 φτιαχνόντουσαν και ίσα-ίσα οι Κύπροι φοιτητές. Πολλές δεκαετίες πριν από αυτό. Εντάξει. Στο ίντερνετ κιόλας ότι οι Κύπροι φοιτητές επιλέγουν περισσότερο το δημόσιο πανεπιστήμιο της Κύπρου. Επίσης. Ναι, μα δεν λέει κανείς να μην υπάρχει δημόσιο. Όχι, εννοώ ότι όταν σε μια διπλανή. Είναι καλύτερο, μακάρι. Ναι, απλά το ζήτημα είναι πώς μπορεί να είναι καλύτερο όταν έχουμε καταλήξει να μας υποβαθμίζουν με τον τρόπο που μας υποβαθμίζουν. Και να φτάσουμε ακόμα και στο σημείο κιόλας να πληρώνουμε οι ελληνικές οικογένειες δίδακτρα. Η οικογένειά σας δεν πλήρωσε για να περάσετε στο πανεπιστήμιο? Όχι, δεν πλήρωσε. Δεν κάνετε φροντιστήρια? Όχι, δεν έκανα. Δεν έκανα. Είστε μια εξαίρεση όμως. Εντάξει, δεν είμαι ακριβώς εξαίρεση. Απλά μετά ανοίγει και άλλα ζητήματα. Γιατί η πραγματικότητα είναι ότι και η ίδια οι κυβερνήσεις και συγκεκριμένα της Νέας Δημοκρατίας δεν έχει βοηθήσει καθόλου προκειμένου να μην χρειαστεί ακόμα να πάμε για φροντιστήριο. Γιατί όταν περνάς το μέτρο της ελάχιστης βάσης αγωγής και τα τελευταία 3 χρόνια πετάς έξω από την τριτοβάθμια εκπαίδευση 80.000 μαθητές και να τους βάζεις τελικά σε άλλες μορφές εκπαίδευσης, είναι ένα ζήτημα. Είναι επιλογή του κράτους όμως αυτή. Δηλαδή, χρειαζόμαστε πέραν από. Συγγνώμη, δεν θέλω να σας υποβαθμίσω. Πέρα από ηλεκτρολόγους μηχανικούς, χρειαζόμαστε και άλλους. Θέλω να ακούσω λοιπόν. Και πολλές ηλεκτρολόγους μηχανικούς. Ναι, χρειαζόμαστε εννοώ και άλλες ειδικότητες που δεν είναι στο Πολυτεχνείο. Υπάρχουν πάντως πάρα πολλές ειδικότητες που οι οποίες είναι κατακαιρματισμένες. Τρομερές ελλείψεις στην αγορά εργασίας. Άκουσα την άποψή σας. Θέλω να ακούσω και την άποψη του Γενικού Γραμματέα της Ένωσης Αστυνομικών της Αθήνας, του κ. Νίκου Ρήγα. Παρακαλώ, κύριος Ρήγας. Καλησπέρα σας. Κύριε Ρήγα, έχω μια καταγγελία εδώ από την κυρία Μάστορη. Καλά το λέω? Καλά ναι, το λέω. Ναι. Ότι σήμερα το πρωί οι συναδελφοί σας, για μια ακόμα φορά όπως τουλάχιστον μου λέει, έδιραν τους φοιτητές. Τι απαντάτε σε αυτό? Σήμερα είχαμε μια κλίση η αστυνομία, μια καταγγελία από τον Πρίτανη για κατάληψη χώρου του Πανεπιστημίου της Βρυτανίας και η ελληνική αστυνομία, όπως όσο οφείλει με βάση του νόμου, διέλυσε την κατάληψη, έγιναν υποσαγωγές, συλλήψεις. Έχω 2 ερωτήματα. Δίρατε όντως τους φοιτητές? Κοιτάξτε, καταλαβαίνει κανείς τα αιτήματα που μπορούν να έχουν οι φοιτητές, το νεαρό της ηλικίας. Βέβαια, εκφράσεις του στυλ δολοφόνη της δράσης ή από την ίδια στιγμή ότι η Γενική Συνέλευση είναι πάνω από τον νόμο ή οτιδήποτε και κάποιος εξοραϊσμός πραγμάτων, επιτρέψτε μου, είμαι επαγγελματίας, δεν θα ήθελα να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Μάλιστα. Έχω και δεύτερο ερώτημα. Τη δική του αντίληψη. Το δεύτερο μου ερώτημα είναι το εξής. Η κατάληψη, όπως άκουσα τον κύριο Χρυσπολάκη να λέει προηγουμένως, είναι μια παράνομη πράξη. Είναι αντισυνταγματική και παράνομη, βεβαίως. Προφανώς για κάποιους. Πώς γίνεται να μην μπορείτε να συλλάβετε κανέναν ποτέ? Τι εννοείται δεν γίνεται? Γιατί πάλι είχαμε μόνο λέει 5 προσαγωγές. Όλο αυτό το μπάχαλο και το ξύλο το οποίο περιγράφουν οι δημοσιογράφοι, γιατί περιέγραψαν προπυλακισμούς και διοικητικών υπαλλήλων και καταστροφές. Γιατί δεν συλλάβατε κάποιους για να μπορούμε να δούμε, να πάνε τα δικαστήρια, τα οποία είναι τα μόνα αρμόδια, να αποφασίζουν για το τι έγινε? Ξέρετε, πριν οδηγηθεί κάποιος στα δικαστήρια, πρέπει να υπάρχει η παρουσία της αστυνομίας εκεί, να υπάρχουν προσαγωγές και συλλήψεις. Το επιχειρησιακό σχέδιο της αστυνομίας δεν το γνωρίζω. Δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν έγιναν συλλήψεις, αν δεν έγιναν ή τι έγινε ακριβώς. Μπορώ να σας πω όμως ότι η ελληνική αστυνομία καλείται
να επιφέρει την νομιμότητα σε πράξεις που δεν είναι νόμιμες, που είναι παράνομες και αντισυνταγματικά και βασινόμες. Δεν κατάλαβα τι μου λέτε. Σας ρώτησα γιατί δεν μπορείτε να τους συλλάβετε, αυτό ρωτάω. Έχουν γίνει και συλλήψεις τώρα. Μην μου λέτε τώρα δεν μπορούμε να τους συλλάβουμε. Για σήμερα λέω, για σήμερα το πρωί. Δεν μπορώ να σας εξηγήσω αυτή τη στιγμή για ποιο λόγο σήμερα δεν έγιναν, ούτε γνωρίζω επιχειρησιακά για ποιο λόγο δεν έγιναν συλλήψεις. Εδώ βλέπετε ότι δεν γίνονται συλλήψεις και ακούγονται για δολοφόνικες δράσεις. Τώρα εκφράσεις οι οποίες. Εγώ ρωτάω, είμαι αμέτωχος αυτών και ρωτάω αυτά που πρέπει να ρωτάω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ απλά το μόνο που έχω να πω είναι ότι καταλαβαίνουμε ότι μια φοιτητική νεολαία μπορεί να έχει αιτήματα να θεωρεί ότι η ίδρυση μη κρατικών πανεπιστημίων δεν είναι σωστή, είναι παράνομη, άσχετα αν δυστυχώς σαν χώρα φιλορροεί μεγάλο τα είπαμε και προηγουμένως, έχετε δίκιο στο εξωτερικό, γινώντας πολλά δίδακτρα, διαμονές γονείς για να σπουδάσουν τα παιδιά τους. Από εκεί και πέρα πρέπει νομίζω όλοι να συμφωνήσουμε και φαντάζομαι και εκπρόσωπος των φοιτητών, την οποία σέβομαι απόλυτα, ότι τα πανεπιστήμια πρέπει και να φτιάξουν περισσότερο και να είναι χώροι διάδοσης ελευθέρων ιδεών, να μην υπάρχει παρουσία της αστυνομίας μέσα, να μην χρειάζεται να υπάρχει παρουσία της αστυνομίας μέσα, διότι απλά δεν θα γίνονται πράξεις παράνομες και βέβαια στους συμπαθείς φοιτητές δεν θα εμφυλοχωρούν πρόσωπα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με το φοιτητικό κίνημα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μια τελευταία σύνδεση που θέλω να κάνουμε, κυρία Μάστορη, είναι με έναν βουλευτή, ο οποίος προσπάθησε με κάποιο τρόπο να πάρει θέση. Βουλευτής της Νέας Αριστεράς, ο κύριος Φερχάτος Γκιουρ. Γεια σας, κύριος Γκιουρ. Γεια σας. Καλησπέρα σε όλους και καλή χρονιά. Σας καλησπερίζω και σας ρωτάω πάρα πολύ γρήγορα γιατί με πιέζει ο χρόνος. Είδα μια ανακοίνωσή σας, μια ανακοίνωση του κόμματός σας που καλείται σε κοινωνική ανυπακοή. Πραγματικά σας λέω, μένω άναυδος με το γεγονός ότι μπορεί ένα κοινοβουλευτικό κόμμα να καλεί τους πολίτες σε ανυπακοή. Είναι συμβατά αυτά τα δύο? Κοιτάξτε, να ξεκινήσουμε από αυτό που με ρωτήσατε. Η Νέα Αριστερά, στο τέλος της ανακοίνωσής μας, καλούμε σε μέτωπο ανυπακοής στους κυβερνητικούς σχεδιασμούς, αναφέρει τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Και δεν πρέπει να εκλαμβάνεται ως κάτι αφύσικο, καθώς το αφύσικο είναι η αντιμετώπιση που δεχτήκαν οι φοιτητές. Καθώς με τη βία και με όλο αυτό το σχεδιασμό που έχει αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση προσπαθεί να παρακάμψει τα συνταγματικά δικαιώματα της εκπαιδευτικής πανεπιστημιακής κοινότητας αλλά και όλης της ελληνικής κοινωνίας, έτσι ώστε λοιπόν, με τη βία και με την καταστολή να φέρει τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Και λέμε όχι σε αυτό. Είναι δυνατόν να καλεί ένα κοινοβουλευτικό κόμμα σε ανυπακοή? Όταν λέμε ανυπακοή, τι εννοούμε ακριβώς? Εννοούμε ότι πρέπει να αντιταχθούμε με όλες μας τις πολιτικές και κοινωνικές δυνάμεις στην ίδρυση και την εφαρμογή των ιδιωτικών πανεπιστήμιων στη χώρα μας, καθώς δεν έχει γίνει καμία διαβούλευση για το πώς θα είναι ο σχεδιασμός αυτός. Σας διαφεύγει κάτι βεβαίως. Σας διαφεύγει κάτι. Γίνανε εκλογές και η Νέα Δημοκρατία το είχε πει προεκλογικά ότι το κάνει. Ναι, όμως και εμάς ως αντιπολίτευση ο ρόλος μας είναι να συναχτούμε με όλες τις υγιείς κοινωνικές δυνάμεις έτσι ώστε να αποτρέψουμε αυτό που πάει να κάνει η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή. Μα αφού οι περισσότεροι πολίτες αποφάσισαν αυτό σας ρωτώ. Ναι, είχαν οι περισσότεροι πολίτες, όταν λέμε το περίφημο 41% που λέει και η κυβέρνηση η Νέα Δημοκρατία, είχαν την ώρα που ψηφίζανε κατά νου ότι θα εφαρμοστεί κατά αυτόν τον τρόπο ο σχεδιασμός για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Καταρχήν να ξεκινήσουμε. Ήταν ξεκάθαρος ο Μητσοτάκης και πριν τις εκλογές. Με τα απλά και βασικά. Δεν νοείται σε μια χώρα όλοι οι πολίτες να έχουν την έγνοια για το πώς θα είναι τα πανεπιστήμια. Αλλά αυτή τη στιγμή όλοι καταλαβαίνουμε ότι η εκπαιδευτική και η πανεπιστημιακή κοινότητα και ειδικά οι φοιτητές βρίσκονται σε αναβρασμό. Δεν θα έπρεπε να υπάρχει ένας διάλογος για το τι τους οτί να λένε όχι ή τι οτί το προοδευτικό δημοκρατικό τόξο των πολιτικών δυνάμεων να αντιπαρατίθεται σε αυτό το σχεδιασμό, καθώς υπάρχουν ελλείψεις, υπάρχουν σοβαροί λόγοι που απορρίπτουμε το σχεδιασμό για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, καθώς σε καμία των περιπτώσεων τα ξέρω, κύριε Γιώργη, όλα αυτά τα έχω συζητήσει με τους συναδέλφους σας πολλές φορές εδώ. Θέλω να περιμένετε, αν μπορείτε και έχετε λίγο χρόνο, να πάω σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, γιατί έχουμε κρατήσει πάρα πολύ ώρα αυτό το θέμα, αλλά μου φαίνεται τρομερά ενδιαφέρον και θέλω να επιστρέψω σε λίγο. Είστε συντονισμένοι εδώ στο One Channel.
Και πραγματικά έχω να σας πω ότι μένω έκπληκτος από τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να γίνεται συζήτηση με διαφορετικές απόψεις, ακόμα και για ένα τόσο καυτό θέμα όσο τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, χωρίς να πλακωνόμαστε στο ξύλο. Μου φαίνεται τρομερά ενδιαφέρον αυτό. Έχω στη σύνδεση με το Skype τον κύριο Φερχάτος Γκιουρ, είναι βουλευτής της Νέας Αριστεράς. Έχω και εδώ στο στούντιο την κυρία Ελένη Μάστορη, η οποία έχει ακούσει όλες αυτές τις τοποθετήσεις. Για να κλείσουμε το θέμα, κύριος Γκιουρ, τελευταίο ερώτημα. Ακόμα και στις δημοσκοπήσεις βλέπω ότι οι πολίτες είναι υπέρ των ιδιωτικών πανεπιστημίων. Σε τι προσδοκά το κόμμα σας? Προφανώς η Νέα Αριστερά έρχεται ως κάτι νέο και ως κάτι καινούριο. Ως κάτι νέο και καινούριο όμως το οποίο. Το ίδιο λέγατε και παλιά όταν ήσασταν στο ΣΥΡΙΖΑ, τα ίδια λέγατε όμως. Αυτό υποστηρίζατε. Τώρα δεν ξέρω αυτή τη στιγμή αν ο ΣΥΡΙΖΑ είναι υπέρ ή κατά των ιδιωτικών πανεπιστήμιων. Δεν ξέρω και τι συζήτηση γίνεται στο κόμμα το οποίο ανήκα πριν από ορισμένο χρονικό διάστημα. Εγώ μπορώ να μιλήσω ως Νέα Αριστερά. Καταρχήν πρέπει να πούμε ότι ο δημόσιος δωρεάν χαρακτήρας των πανεπιστημίων πρέπει να παραμείνει. Είναι αυτό που έχουμε στο Σύνταγμά μας, στη δημοκρατία μας ως υπέρτατο αγατό και η κληρονομιά μας προς τις επόμενες γενιές. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να διαφυλάξουμε και δεν μπορεί με καταστολή και με βία να ανοίξει ο δρόμος για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Δεν είναι ο σωστός τρόπος λειτουργίας ενός των δημοκρατικών θεσμών και πρέπει να αναλάβει τις ευθύνες του ο κύριος Μητσοτάκης για από εδώ και στο εξής. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριος Γκιουρ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Εγώ σας ευχαριστώ. Και έρχομαι στο στούντιο αφού τα ακούσατε όλα αυτά. Έχω και ένα ερώτημα στο τέλος. Δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε κάτι για όλα αυτά. Να βάλω ένα σημείο. Εντάξει, πριν από λίγο μίλησε και ο κύριος από την Ελληνική Αστυνομία, δεν θυμάμαι και το όνομά του. Κύριος Δρίγας. Ναι. Ο οποίος δεν ξέρω, μάλλον ξέχασε να μας πει ότι υπήρχαν όντως τραυματίες. Και μάλιστα τόσα χρόνια έχουμε κουραστεί για να λέμε σε φοιτητές και στις φοιτητριές μας με ανοιγμένα κεφάλια. Και αστυνομικούς βλέπουμε όμως από Μολότοφ, έτσι, για να είμαστε τίμοι, να λέμε όλα. Είναι δυνατόν να κάνουμε μια σύγκριση αυτή τη στιγμή, να πηγαίνω στο πανεπιστήμιό μου με την ασφάλεια που θέλω να έχω και να απειλούμε για το αν μια μηχανή της δράσης θα πέσει πάνω μου και θα χτυπήσει το κεφάλι μου. Και μετά, αν θέλουμε να μιλάμε για τη συνταγματικότητα, για να το θέσω και αυτό στο σημείο, το ίδιο το άρθρο 28 του Συντάγματος μετά έχει ένα κομματάκι λίγο πιο κάτω, το οποίο αυτό που αναφέρει ρητά είναι ότι όσον αφορά την εκπαίδευση της χώρας κράτους μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτό είναι κάτι το οποίο αφορά καθαρά και μόνο την ίδια. Και εδώ έχετε το άρθρο 16 του Συντάγματος, το οποίο. Πολυτεχνείου, και εγώ είμαι δημοσιογράφος, είναι δύσκολο εμείς οι δύο να αποφασίσουμε για το τι λέει το Σύνταγμα. Υπάρχουν αρμόδιοι άνθρωποι να το κάνουν, υποθέτω. Εντάξει, υπάρχουν και ξεκάθαρα πράγματα, δεν υπάρχει κανένας δυναμικός τρόπος ανάλογα. Έχω ένα τελευταίο ερώτημα, κυρία Μάστορη. Είδαμε σήμερα αυτή την κατάληψη. Είδαμε και την αντιμετώπιση από το κράτος. Το οποίο κράτος επιβάλλει φυσικά αυτό το οποίο αποφασίζει η κυβέρνηση. Τι θα κάνετε τα επόμενα βήματα, ποια θα είναι? Δηλαδή, αν είδαμε σήμερα να πέφτει αυτό το ξύλο, αν έρθει το Χάρβαρντ να φτιάξει πανεπιστήμιο, θα πάτε και εκεί? Το Χάρβαρντ δεν θα έρθει να φτιάξει πανεπιστήμιο, γιατί δεν το κάνει. Άμα δεν υπάρχει κανένα άλλο μέρος, αντίστοιχα και το Yale, που να φτιάχνει παραρτήματα σε άλλες χώρες. Και για να γίνει αυτό χρειάζεται τρομερή κρατική χρηματοδότηση από το ίδιο το κράτος. Μιλάμε δηλαδή τα λεφτά των Ελλήνων πολιτών. Άρα λέτε ότι δεν θα γίνει? Θα υπάρχουν άλλα παραρτήματα που θα έρθουν στην Ελλάδα. Αλλά εντάξει, πρέπει κάποια πράγματα να καταρρίπτονται στην πραγματικότητα, γιατί είναι μύθι της ίδιας της κυβέρνησης. Με ρωτήσατε τι θα κάνουμε. Ήδη, ας πούμε, σήμερα υπήρξαν γενικές συνελεύσεις που βγήκαν με αγωνιστικές αποφάσεις κατά του νέου νομοσχεδίου της κυβέρνησης. Συνεχίζουμε με καταλήψεις. Αύριο υπάρχουν αντίστοιχα γενικές συνελεύσεις σε όλη τη χώρα, από την Ξάνθη μέχρι και την Κρήτη, προκειμένου να πέσει το νομοσχέδιο. Αν θυμόμαστε καλά το 2006-2007, με πάλι άλλη μια φορά τη Νέα Δημοκρατία πρώτη δύναμη, με υπουργό παιδείας την τότε Μαριέτα Γιαννάκου, αντίστοιχο νομοσχέδιο για να ιδρυθούν ιδιωτικά πανεπιστήμια. Αυτό που συνέβη μετά από πολύμηνες καταλήψεις, γιατί τι να κάνουμε. Μέσα από αυτό στην ουσία το μέτρο διακυβεύεται το ίδιο το μέλλον μας, για το πώς είναι τα πτυχία μας, για το πώς θα δουλεύουμε, για το αν τα παιδιά μας μετέπειτα θα πληρώνουν δίδακτρα για να σπουδάσουν. Βέβαια, υπάρχουν κι άλλες. Η Μαριέτα Γιαννάκου παραιτήθηκε από υπουργός παιδείας. Ωραία. Άρα προσδοκάτε στην παρέτηση Πιερακάκη, αυτό καταλαβαίνω. Και στη μη κατάθεση του νομοσχεδίου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Μάστορη. Λοιπόν, από αυτό το θέμα με τις καταλήψεις, το οποίο το εξαντλήσαμε νομίζω και με εξαιρετικό τρόπο, ακούστηκαν όλες οι απόψεις, χωρίς δογματισμό ιδιαίτερο και χωρίς κυρίως να πλακώνονται στο ξύλο. Θέλω να πάμε να δούμε κάτι, έτσι, να ξεσκάσουμε λίγο, ρε αδερφέ. Πώς ξεσκάσουμε?